Η αλόι βέρα είναι ένα από τα γνωστότερα φυτά παγκοσμίως, τόσο για τη θρεπτική της αξία όσο και για τις φαρμακευτικές και κοσμητικές της εφαρμογές. Το ξέρατε όμως ότι μπορεί να σας βοηθήσει να ενδυναμώσετε τα μαλλιά σας? Για αιώνες το φυσικό της εκχύλισμα χρησιμοποιείται για τη βελτίωση της υγείας και για να ομορφύνει το πρόσωπο και τα μαλλιά μας. Αυτό χάρη στην υψηλή περιεκτικότητά της σε νερό, αντιοξυδωτικά και βασικά μέταλλα τα οποία μόλις απορροφηθούν, αντιστρέφουν τις αρνητικές επιδράσεις των ελεύθερων ριζών. Για την ακρίβεια, χαίρει υψηλής εκτίμησης στη βιομηχανία καλλυντικών για δεκαετίες, καθώς τα ενεργά συστατικά της βελτιώνουν τη δράση των προϊόντων τα οποία χρησιμοποιούνται στις ρουτίνες ομορφιάς. Ωστόσο, πολλοί άνθρωποι προτιμούν να τη χρησιμοποιούν στη φυσική της κατάσταση, εφόσον αυτός είναι ο πλέον αποτελεσματικός τρόπος να απολαύσουν όλα όσα έχει να προσφέρει. Αυτό σας αποκαλύπτουμε εδώ 5 καταπληκτικές συνταγές για να επωφεληθείτε από το υπέροχο ζελέ αλόι βέρα ώστε να ενδυναμώσετε τα μαλλιά σας. Δοκιμάστε τες. 1. Θεραπεία με αλόι βέρα και έλαιο καρύδας για να ενδυναμώσετε τα μαλλιά σας. Ο συνδυασμός των δυνατοτήτων ενυδάτωσης και επιδιόρθωσης της αλόι βέρα με τα βασικά λιπαρά οξέα από το έλαιο καρύδας αποτελεί μια τέλεια αναζωογονητική θεραπεία για τα φθαρμένα, ξηρά μαλλιά. Τα αντιοξυδωτικά τους, οι βιταμίνες και τα μέταλλα, θρέφουν σε βάθος το κρανίο, ενώ ταυτόχρονα απαλλάσσουν από τα νεκρά κύτταρα του δέρματος στην επιφάνεια του, και προάγουν την υγιή ανάπτυξη. Συστατικά. 3 κουταλιές της σούπας ζελέ αλόι βέρα, 45 γραμμ. 2 κουταλιές της σούπας έλαιο καρύδας, 30 γραμμ. Παρασκευή. Τοποθετήστε την αλόι βέρα σε ένα δοχείο και ανακατέψτε τη με το έλαιο καρύδας έως ότου αναμειχθούν καλά. Χωρίστε τα μαλλιά σας σε διάφορα μέρη και απλώστε τη θεραπεία από τις ρίζες ως τις άκρες. Καλύψτε τα όλα με ένα κάλυμα μαλλιών για ντους και αφήστε την να καθίσει για 1 ώρα. Ξεβγάλετε όπως συνήθως και εφαρμόστε τη 2 φορές την εβδομάδα. 2. Θεραπεία με αλόι βέρα και μέλι. Το μέλι περιέχει αντιβακτηριακά και αντιμικητιακά συμπλέγματα τα οποία βοηθούν να σταματήσει η πιτηρίδα και οι μολύνσεις του κρανίου. Αυτό, μαζί με τα θρεπτικά συστατικά της αλόι βέρα, σας βοηθούν να προστατεύσετε τα μαλλιά σας από την ξηρότητα και να τα κρατήσετε μακριά από την υπερβολική τριχόπτωση. Για την ακρίβεια, είναι μία από τις καλύτερες επιλογές για να ενδυναμώσετε τα μαλλιά σας ξανά, όσο έχουν την τάση να γίνονται λιπαρά. Αυτό επειδή σταθεροποιεί τη φυσική παραγωγή σμίγματος χωρίς να παρεμβάλλετε στη λειτουργία των σμιγματογόνων αδένων. Συστατικά. 3 κουταλιές της σούπας ζελέ αλόι βέρα, 45 γραμμ. 3 κουταλιές της σούπας μέλι, 75 γραμμ. Παρασκευή. Αναμίξτε το ζελέ αλόι βέρα με το μέλι και εφαρμόστε με μασάζ τα μαλλιά σας. Βεβαιωθείτε πως καλύπτετε όλα σας τα μαλλιά, αφήστε την να καθίσει για 20 λεπτά και ξεβγάλετε. Εφαρμόστε τη έως 3 φορές την εβδομάδα. 3. Θεραπεία με αλόι βέρα και χυμό λεμονιού. Αυτή η θεραπεία για τα μαλλιά φτιαγμένη από αλόι βέρα και χυμό λεμονιού είναι μία από τις καλύτερες επιλογές για την καταπολέμηση διαταραχών του pH του κρανίου. Και τα 2 συστατικά καταστρέφουν τους μύκητες και τα βακτήρια ενώ σας βοηθούν να ενδυναμώσετε τα μαλλιά σας από τις ρίζες ώστε να αναπτύσσονται χωρίς προβλήματα. Συστατικά. 3 κουταλιές της σούπας ζελέ αλόι βέρα, 45 γραμμ. 2 κουταλιές της σούπας χυμό λεμονιού, 20 ml. Παρασκευή. Βάλτε τα συστατικά σε ένα μπολ και αναμίξτε τα πολύ καλά.
απλώστε τη θεραπεία στα μαλλιά σας, συμπεριλαμβανομένου του κρανίου σας, και αφήστε την να καθίσει για 30 με 40 λεπτά. Λουστείτε με το συνηθισμένο σας σαμπουάν και ξεβγάλετε, επαναλάβετε 2 φορές την εβδομάδα. 4. Θεραπεία με αλόι βέρα και αυγό για να ενδυναμώσετε τα μαλλιά σας. Οι πρωτεΐνες των αυγών σε συνδυασμό με τις ενυδατικές δυνατότητες της αλόι βέρα, μετατρέπονται σε μια αναζωογονητική θεραπεία για τους ανθρώπους με προβλήματα υπερβολικής τριχόπτωσης. Η απορρόφηση της από τους θύλακες των μαλλιών θρέφει βαθιά τις τρίχες, ενώ ταυτόχρονα τα ενδυναμώνει και ενθαρρύνει τη φυσική τους ανάπτυξη. Την ίδια στιγμή, ελέγχει επίσης την υπερβολική παραγωγή σμίγματος ενώ αφήνει τα μαλλιά απαλά και αστραφτερά. Συστατικά: 4 κουταλιές της σούπας ζελέ αλόι βέρα, 60 γραμμ. 1 αυγό. Παρασκευή: χτυπήστε το αυγό και ανακλατεύστε το με το ζελέ αλόι βέρα. Μόλις αναμειχθούν καλά, απλώστε το μείγμα στα μαλλιά και αφήστε το να καθίσει για 30 λεπτά. Λουστείτε με το αγαπημένο σας σαμπουάν, ξεβγάλετε, και επαναλάβετε 3 φορές την εβδομάδα. 5. Θεραπεία με αλόι βέρα και άργυλο. Αν βάλετε μαζί την αλόι βέρα με άργυλο και λίγο ελαιόλαδο, μπορείτε να φτιάξετε μια απολεπιστική μάσκα για τα μαλλιά, η οποία θα αφαιρέσει τα νεκρά κύτταρα του δέρματος που συσσωρεύονται στα μαλλιά σας. Η εφαρμογή της συμβάλλει στη βελτίωση της οξυγόνωσης των θυλάκων των μαλλιών, ενώ ελέγχει την απώλεια μαλλιών, ενθαρρύνοντας την ανύπτυξή τους. Είναι επίσης ιδανική για τη διαχείριση του υπερβολικού σμίγματος και της πιτηρίδας. Συστατικά: 6 κουταλιές της σούπας ζελέ αλόι βέρα, 90 γραμμ. 1 κουταλιά της σούπας πράσινο άργυλο, 10 γραμμ. 1 κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο, 16 γραμμ. Παρασκευή: βάλτε όλα τα συστατικά σε ένα σκεύος και αναμίξτε τα μέχρι να σχηματιστεί μια κρεμώδης πάστα. Απλώστε τη στα μαλλιά σας και αφήστε την να καθίσει για 30 λεπτά. Ξεβγάλετε καλά με νερό και εφαρμόστε τη μία φορά την εβδομάδα. Όπως μπορείτε να δείτε, η αλόι βέρα είναι ένα καταπληκτικό προϊόν για τη φροντίδα των μαλλιών. Δοκιμάστε αυτές τις υπέροχες συνταγές και κάντε τις τακτικό κομμάτι της ρουτίνας ομορφιάς σας.